Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Εδώ σε αυτόν τον υπέροχο τόπο, στη φύση μας. Είναι πλέον τέλη φθινοπόρου, έχουν αρχίσει τα φύλλα να πέφτουν, έχει αρχίσει η φύση να αποκτάει καινούργια χρώματα, όμορφα χρώματα και ο καιρός είναι ό,τι πρέπει για να βγούμε έξω στην εξόρμησή μας, να ψάχνουμε το κομμάτι του χρυσού που είναι το project. Γι' αυτό ευχηθείτε μου καλή τύχη. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, πάμε να δούμε. Δείτε πόσα φύλλα έχουν πέσει, παιδιά. Το νερό, δείτε. Ούτε καν η στάθμη του δεν φαίνεται καν να τρέχει, έχει πέσει τόσο πολύ. Κάπου εδώ πέρα έφτανε το καλοκαίρι. Τώρα δείτε πόσο χαμηλά είναι. Αλλά έχει νερό που μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Μια χαρά είναι ακόμα. Μας φτάνει. Και άμα δεν μας φτάνει, θα σας δείξω ένα κόλπο που μπορείτε να κάνετε. Δείτε πόσο λίγο είναι, ίσα ίσα τρέχει. Αλλά από τη στιγμή που τρέχει και το νερό ανακυκλώνεται, μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Το καλό είναι ότι έχουν ξεκλειδώσει κάποια σημεία που δεν μπορούσαμε αλλιώς να ψάξουμε το καλοκαίρι. Για παράδειγμα, αυτό εδώ πέρα το σημείο. Ναι, παιδιά, σε αυτό το σημείο εδώ πέρα παλιότερα έβαζα τις γαλότσες για να περάσω απέναντι. Τώρα δείτε, όλα τα ρεάκια έχουν εδώ πέρα στην Βόρεια Ελλάδα έχουν στερεύσει. Αλλά εντάξει, έχει ακόμα λίγο τρεχούμενο νερό και πιστεύω από εδώ και πέρα θα γίνεται ακόμα καλύτερο. Δείτε εδώ πέρα μεγάλα κομμάτια χαλαζία. Παιδιά, ο χρυσός δεν είναι σε μια πλευρά όπως είναι στο ποτάμι. Έχει τελείως διαφορετική φυσιογνωμία αυτό το ρεάκι. Συνήθως πάω από τη μια πλευρά, περιορίζω τα σημεία ώστε να μπορέσω να βρω το καλύτερο σημείο από όλα τα άλλα που έχει τα περισσότερα κομμάτια και τις περισσότερες πιθανότητες. Παίζουμε με τις πιθανότητες εδώ. Αλλά από τη στιγμή που αυτό το ριάκι έχει παντού πετρώματα, χαλαζία και από μόνο του είναι που βγάζει το χρυσό, αυτό τουλάχιστον έχω καταλάβει εγώ, τα σημεία είναι άπειρα που μπορεί να ψάξει κανείς. Και δεν ακολουθούν τις συνθήκες που ακολουθεί ένα ποτάμι. Αυτό είναι κακό και καλό και κακό. Γιατί μπορεί κάποιος που δεν ξέρει να έρθει και να ψάξει σε ένα τυχαίο σημείο και να βρει ένα μεγάλο κομμάτι. Ενώ αυτός που ξέρει δεν μπορεί να εμπιστευτεί, να εντοπίσει κάποιο συγκεκριμένο σημείο, γιατί είναι και από τις δύο πλευρές. Δεν υπάρχει σωστή πλευρά σε αυτό το συγκεκριμένο ριάκι. Από τη στιγμή που τα πετρώματα χαλαζία έρχονται και το διασχίζουν, αυτός ο χρυσός αποθηκεύεται και από τις δύο πλευρές επί τόπου, σε συγκεκριμένα σημεία. Γιατί η δύναμη του ριακιού δεν γίνεται ποτέ να είναι δυνατή ώστε να το μεταφέρει πιο κάτω και σε καλύτερα σημεία. Να βλέπουμε πού είναι περισσότερες πέτρες και να πηγαίνουμε σε εκείνο το σημείο. Αυτό έχω καταλάβει. Είμαστε στον δεύτερο καταράχτη, είμαστε στα βατράχια. Τώρα αυτά έχουν βρει τη χαρά τους επειδή έχει λιγοστεύσει το νερό και είναι λασπώδης κάπως σε κάποια σημεία. Εδώ δείτε, χαλαζίες με σίδηρο μέσα. Τώρα ας πούμε εγώ άμα ψάξω εδώ πέρα μπορεί να είναι και καλό σημείο. Να σας πω την αλήθεια, θέλω να το κάνω, να πάρω λίγο ένα δείγμα από εδώ. Υπάρχει πιθανότητα εδώ πέρα να έχει, επειδή βλέπω συνέχεια, δείτε εδώ πέρα, χαλαζία να διασχίζει. Φλέβες με σίδηρο μέσα. Εδώ πέρα μέσα παίζει να έχει κομμάτια χρυσού. Δείτε, συνεχίζει εκεί πάνω, το βλέπετε. Εκεί πάνω. Έχει γραμμές. Οπότε εδώ πέρα μπορεί να έχει και ας είναι και λάθος πλευρά. Θέλω να πάρω ένα-δύο δείγματα. Έτσι για το. Δεν έχω πάρει ποτέ έτσι για να δω ρε παιδί μου. Πέφτουν συνέχεια φύλλα και ακούγεται αυτός ο ήχος. Δεν ξέρω αν το ακούγεται. Ας και προχωράει κάποιος πάνω στα φύλλα είναι. Ας αρχίσω λοιπόν από αυτό εδώ το σημείο. Θα αφαιρέσω τα φύλλα και βλέπω ότι έχει λίγο υλικό μέσα. Όσο είναι. Τα πάνω θα πάρω. Άμα δω ψήγματα συνεχίζω. Θα πάρω μία-δύο φιατέλες. Βάζουμε τα φύλλα. Έχει υλικό, αλλά να δω πως θα βγει τώρα. Να το. Και καλό υλικό φαίνεται. Τις πέτρες θα τις βάλουμε δίπλα για να τις ξαναβάλουμε μέσα. Πάρω και λίγο από εδώ. Πάρω λίγο από παντού. Δείτε. Έχει υλικό, απλά το μέρος που κάθομαι είναι τελείως λάθος. Δεν μπορώ να το μαζέψω. Γέμισα την πιατέλα μου. Την πρώτη, κάτι καλή μας αρχή. Θα πάω και κάτω που έχει λίγο ωραίο μέρος να κάνω με την πιατέλα. Είναι λίγο βαθιά. Πρώτη πιατέλα από εκεί πάνω. Δείτε τι μας έδωσε. Δείτε παιδιά, πόση μαύρη άμμο, πόσο πυρίτης. Χρυσό δεν έχει, έχει ψήγματα όμως. Δεν φαίνονται, εντάξει, τώρα στην κάμερα δεν θα φανούν. Αλλά θα σας δείξω τέλος, έχει και μολύβι. Μια χαρά, μ' άρεσε πάρα πολύ, συνεχίζω να παίρνω από εκεί. Αυτό εκεί πέρα ψήγμα παίζει να είναι, αλλά πού να φάνει τώρα. Από εκείνο το σημείο θα πάρω άλλη μια σίγουρα. Γιατί μας έδωσε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα τελικά. Για να δούμε, η πρώτη πιατέλα ήταν πολύ καλή.
Είναι και η δεύτερη από την πρώτη. Και πήραμε και πιο κάτω. Ωραία, θα τα αφήσω να τα δω αυτό μετά. Πάμε σιγά σιγά όπως είπαμε. Δεν βιαζόμαστε στα πρώτα δείγματα. Στις πρώτες πιατέλες. Τίποτα δεν ξεφεύγει τώρα. Βλέπω πυρίτη αρκετό. Να δούμε τι έχει μείνει. Βλέπετε πυρίτης. Πόσα κομμάτια πυρίτη, σίδερο πυρίτη. Για να γυρίσουμε. Άμα έχει μεγάλο κομμάτι θα φανεί εδώ. Δυστυχώς έχει μεγάλο κομμάτι αλλά είναι μολύβι. Δείτε πόσο μεγάλο. Απίστευτο. Τεράστιο. Δείτε εδώ. Δεν είναι ασήμι δυστυχώς. Αλλά δείτε πόσο πυρίτη, πόση μαύρη άμμο και πόσα άλλα βαριά. Θα συνεχίσω. Θα πάρω άλλο ένα, ήταν να πάρω δύο. Θα πάρω και ένα ακόμα. Και επόμενη πιατέλα από εκεί πάλι, στο δεύτερο καταράχτη. Για να δούμε μαζί. Θα έφτασε στα λιγοστά. Είχε πάρα πολύ πυρίτη μέσα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πυρίτη είχε αυτή η πιατέλα μέσα. Τον έβαλα όλο στο μπουκαλάκι τον πυρίτη, θα σας το δείξω στο τέλος. Λοιπόν, για να δούμε. Έτοιμο να τα γυρίσω. Χρυσός. Ναι ρε φίλε, χρυσός δεν είναι αυτό. Το βλέπετε. Πω παιδιά, χτυπήσαμε σημείο φοβερό. Απίστευτο. Δείτε εδώ χρυσό. Εντάξει δεν είναι γραμμάριο αλλά το βλέπετε το χρυσό εκεί έτσι. Δεν έχω και καλή κάμερα να κάνω κανένα zoom. Είναι μεγάλο κομμάτι. Και είναι μόλις βγήκε από την πέτρα. Σίγουρα μόλις βγήκε από την πέτρα. Παιδιά αυτό το σημείο που βρήκαμε στον καταράχτη είναι ό,τι καλύτερο. Σας το λέω. Πω. Και ψήγματα έβρισκα στα πρώτα δύο και τώρα αυτή η κομματάρα εκεί πάνω. Για να σας δείξω ότι ο χρυσός δεν φεύγει. Θα το πάω στα λιγοστά για να φανεί πιο καλά ο χρυσός στην κάμερα. Παιδιά τι κομματάρα είναι αυτή. Γι' αυτό δοκιμάζουμε καινούργια σημεία. Στα τυφλά το κάνω πάνω κάτω, ούτε καν κοιτάω. Γιατί κρατάω και την κάμερα. Και άμα φύγει δεν πειράζει, το γράψαμε στην κάμερα. Πόσο πυρίτη είχε αυτό το σημείο. Μου κάνει να ήταν σε τέτοιο κομμάτι ο χρυσός. Αλλά δεν πειράζει. Μου αρκεί. Ωραία, το φτάσαμε στα λιγοστά. Πάμε να το γυρίσουμε. Δείτε που ο χρυσός δεν φεύγει. Το βλέπετε. Καλά αυτό το κομμάτι χτυπάει μάτι από μακριά. Απίστευτο. Τι κομματάρα είναι αυτή. Μου άνοιξε το μάτι και είμαστε ακόμα στην αρχή. 3 πιατέλες πήρα. Που εκεί είναι το σημείο πάνω από την τσάντα μου. Είναι δύσκολο βέβαια, είναι ψηλά. Δεν ξέρω πως θα το κάνω κοντινό. Αλλά ναι, αυτό είναι το κομμάτι εδώ. Μια χαρά σηκώνεται και στο χέρι. Το μεγαλύτερο που έχουμε βρει σίγουρα παιδιά. Σίγουρα. Δεν είναι γραμμάριο όμως. Για να δούμε, έχει βάρος. Έχει βάρος. Το ακούσατε έτσι, δεν ξέρω αν ακούστηκε. Αυτό ίσως δοκιμάσω να το ζυγίσω στο σπίτι, άμα καταφέρω να βρω και άλλο ένα παρόμοιο. Για να δούμε, ίσως κάτι ησυχία να ακούσουμε. Το ακούσατε? Πάμε άλλη μία. Κάνει θόρυβο, έχει βάρος. Γίνεται το ξεκαθάρισμα και... Μπουμ! Τυφλώθηκα. Φρέσκο, ούτε καν το έχει χτυπήσει το ποτάμι. Καλό γούρι. Πάμε. Καλό σημάδι. Συνεχίζω. Θα πάρω όλα τα περιφερειακά σίγουρα. Θα επιμείνω. Μπορεί να μείνω μόνο εδώ σήμερα, παιδιά, δυστυχώς. Αν και μου αρέσει να αλλάζω μέρη. Θα δω άμα συνεχίσει να μας δίνει, θα μείνουμε εδώ.
πάρα πολύ υλικό. Δηλαδή μπορεί να είμαι και μια εβδομάδα εδώ και να μην το τελειώσει ποτέ. Έχει πάρα πολύ υλικό. Καλό αυτό. Θα ξανάρθουμε σίγουρα σε αυτό. Τις πέτρες προσπαθώ να μην τις παίρνω, αν και καλό είναι να τις παίρνετε, αλλά επειδή είμαι σε ύψος, μου είναι δύσκολο να τις χειριστώ, να τις κατεβάσω. Οπότε τις κάνω έτσι και τις αφήνω δίπλα. Και δεν έχει ούτε μια ρίζα, έτσι. Που σημαίνει ότι το χώμα είναι. Μπορείς να το σκεφτείς και έτσι, ότι δεν έχει ούτε μια ρίζα, που σημαίνει το χώμα εδώ πέρα δεν είναι θρεπτικό για να βγει η ρίζα. Δηλαδή είναι μόνο πέτρες και είναι ποταμίσιο χώμα. Αποτελείται από πέτρες. Οπότε είναι και αυτό έξυπνο που το δει κανείς. Εδώ έχει χαραμάδρες βέβαια, αυτές θέλουν περισσότερο ξεσκόνισμα. Αλλά δεν βαριέσαι. Ξανάρθουμε έτσι. Και ξανάρθουμε. Άμα δω ότι σας αρέσει, σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, έτοιμοι. Τελευταία ήταν αυτή από αυτό το σημείο. Πάμε να την κατεβάσουμε. Δείτε. Τελευταία πιατέλα από αυτό το σημείο και προχωράμε προς τα πάνω. Να εξερευνήσουμε και άλλα σημεία. Πάμε και κάτω. Όλα τα κομμάτια που έχω βρει, παιδιά, σε αυτό το ριάκι είναι λες και μόλις έχουν βγει από το βράχο. Οπότε με δυσκολεύει πολύ στο έργο μου. Αν ήμουν στο ποτάμι, θα βρίσκα κατευθείαν τα σημεία. Θα πήγαινα κατευθείαν σε αυτά που ξέρω, σε ιστορικές γωνίες, σε βράχους. Θα ψάχνα να βρω τη γραμμή κτλ. Αλλά εδώ πέρα τα σημεία είναι και από τις δύο πλευρές του ριακιού καλά. Αρκεί να βρεις που έχει το περισσότερο σιδηροπυρίτη. Εδώ πέρα μου δίνει συνέχεια μεγάλα κομμάτια σιδηροπυρίτη. Συνέχεια κάτι πιατέλα. Η επόμενη πιατέλα μας είναι έτοιμη. Έτοιμη. Πάμε να δούμε. Λέτε να ξαναβρούμε κι άλλο. Δεν έχω φύγει ποτέ με δύο μεγάλα κομμάτια. Πάντα με ένα. Δείτε εδώ απίστευτα κομμάτια πυρίτη που έχει μέσα. Η επόμενη πιατέλα. Ακόμα δεν το έχω ξεπλύνει, απλά λίγο κοίταξα να δω. Στο πίσω μέρος πιατέλας και έχει τεράστια κομμάτια πυρίτη. Καλό σημάδι αυτό, γιατί όταν βρήκαμε το μεγάλο κομμάτι του χρυσού ήταν στην πιατέλα που είχε τέτοια δείγματα πυρίτη. Δείτε εδώ πέρα. Αισθάνομαι ότι μπορεί να έχει αυτή η πιατέλα κάτι καλό. Μου δείχνει καλά σημάδια. Άμα δεν έχει κάτι, θα αλλάξω σημείο ίσως. Για να δούμε. Θα το γυρίσω τώρα νωρίς. Τίποτα. Έχει πάρα πολύ πυρίτη, αλλά τίποτα. Δυστυχώς. Έχει υλικό ακόμα, το έχω επεξεργαστεί λίγο. Και εδώ πέρα βρήκαμε το μεγάλο κομμάτι που είχε και βάρος στην αρχή, αλλά τώρα έχουν πέρασει 6-7 πιατέλες και δεν έχω βρει κάτι. Συνεχίζει να μου δίνει βέβαια βαριά και πυρίτη. Αλλά επειδή βρήκαμε ένα κομμάτι, παιδιά, δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Γιατί αυτό το ριάκι, άμα δείτε και το προηγούμενο βίντεο που το έχω εξερευνήσει, έχω πάει και από πάνω και ξέρω ότι αυτό το συγκεκριμένο ριάκι βγάζει ακόμα χρυσό. Δηλαδή τα πετρώματά του έχουν χρυσό μέσα. Σε μικρή ποσότητα βέβαια, αλλά έχουν. Γι' αυτό λοιπόν καλό θα είναι να πηγαίνω σε πολλά σημεία, να το πάω με αυτή την προσέγγιση παρά να επιμένω σε ένα. Γιατί παρόλο που έχει ένα κομμάτι εδώ, δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Μπορεί να μην έχει κανένα ακόμα και να τζάμπα να ψάχνω. Οπότε θα πάρω άλλη μια πιατέλα, ό,τι και να μου δείξει. Θα συνεχίσω, θα πάω στο επόμενο σημείο που είχαμε βρει ψήγματα. Αργές κινήσεις, τα πάντα γλιστράνε. Λοιπόν, σημαντική πιατέλα. Ευχηθείτε μου καλή τύχη. Άμα θέλετε να δείτε πάνω από ένα κομμάτι τη μέρα, από εδώ θα εξαρτηθούν όλα και η ψυχολογία μου. Γιατί έχω πάρει ήδη 10 πιατέλες. Κοντά στις 10 πιατέλες. Από το ίδιο σημείο που βρήκαμε. Ωραία παιδιά. Το καλοκαίρι θυμάστε που δεν ακουγόταν καν τίποτα. Και πρέπει να φωνάζω, τώρα τίποτα. Αυτό είναι το υλικό μας. Αφού ξέρουμε ότι έχει καλό υλικό μέσα, το πάμε αργά τώρα. Βλέπω κάτι κομμάτια πυρίτη σαν το κεφάλι μου. Αυτά όλα ξέρετε είναι μέσα στο χαλαζία, στα πετρώματα. Αποθηκεύονται εκεί πέρα. Και ένα στα 1000, ας πούμε, αντί για σιδηροπυρίτη είναι χρυσός. Εντάξει, τώρα μπορεί να είναι και παραπάνω, ένα στα 100.000. Δεν ξέρω ακριβώς το νούμερο. Αλλά στη θέση του σιδηροπυρίτη μπαίνει χρυσός. Αυτά μαζί πάνε. Δεν έχει όσο πυρίτη είχε το προηγούμενο.
Για να δούμε. Πυρίτης αρκετός, εντάξει. Χρυσός. Μπα. Τίποτα, δυστυχώς. Τίποτα. Εννοείται πως κάνουμε το αυτονόητο και τη γεμίζουμε με τις φέτες που έχουμε κρατήσει στο πλάι. Αυτό θα λίγο καιρό θα ξαναγίνει όπως είναι. Ντροπή. Ο χρυσός μπορεί να έχει παντού πραγματικά. Δηλαδή και αυτό εδώ πέρα το σημείο μπορεί να είναι καλό. Δείτε εδώ πέρα πόσες κροκάλες και εδώ πέρα οι ρίζες. Είπαμε οι ρίζες συγκρατούν πολύ πράγμα. Δείτε τι κοτρώνα συγκράτησαν αυτές οι ρίζες. Θα έχει και άλλα βαριά εδώ πέρα μέσα. Αν μου πείτε κανένα σημείο θα το ψάξω. Έστω και μια πιατέλα που έχετε δει στο βίντεο. Το ξύλο έχει γίνει έτσι. Είναι σαν φελός. Εδώ πέρα ανέβηκα ένα βράχο και δείτε που είμαι. Έχω κάνει στο παρελθόν βίντεο σε αυτό το σημείο και ήταν μια μικρή λιμνούλα. Τώρα έχει ξεραθεί και σας είπα ότι όταν ξεραθεί είναι κατάλληλη εποχή να έρθετε να ψάξετε μέσα σε αυτή την τρύπα, γιατί το νερό ό,τι φέρνει το αποθηκεύει εδώ πέρα, δεν φεύγει παρακάτω. Θα πάρω τα ξύλα και τα φύλλα να δω αν έχει υλικό από μέσα. Άμα έχει υλικό θα πάρω μια πιατέλα. Θα δούμε αν έχει υλικό. Ωραίο κομματάκι. Να δούμε. Ναι, αυτό το πάνω σίγουρα από βροχές. Αυτό δεν πιστεύω να έχει κάτι στο σημείο. Το υλικό δεν μου αρέσει. Επειδή το ριάκι δεν κατεβάζει, αυτό θα ήταν καλό σημείο άμα κατέβαζε χρυσό. Θα πάρω δύο πιατέλες. Ναι, παιδιά, πήρα και από εδώ δύο πιατέλες. Δυστυχώς τίποτα. Έχει μείνει ακόμα υλικό βέβαια. Άμα έχει χρυσό θα είναι τόσο κάτω συνωμένο που για να το βγάλω δεν μπορώ μόνος μου σίγουρα και με τα εργαλεία που έχω σήμερα. Οπότε γι' αυτό το λόγο θα πάω στο τελευταίο σημείο για σήμερα. Θα δω εκεί πάνω άμα έχει υλικό. Αλλιώς θα πάω σε ένα άλλο σημείο που ξέρω καλύτερο. Ακόμα ένα κομμάτι έχουμε βρει. Έχουμε την πιατέλα μας γεμάτη. Αλλά δεν έχει σημείο. Κάτσω να κάνω διαχώρηση. Να μπει όλη η πιατέλα μέσα. Τι κάνουμε. Αυτό είναι πολύ ρηχό, δεν χωράει τίποτα. Ίσα ίσα χωράει το χέρι μου. Δεν μπαίνει πιατέλα εδώ μέσα. Ένα κόλπο που μπορείτε να κάνετε είναι κόβουμε εδώ πέρα τη ροή λίγο. Δεν την κόβουμε τελείως. Την ελαχιστοποιούμε έτσι ώστε να αρχίσει να φουσκώνει. Και όταν είναι να φύγουμε, τις βγάζουμε τις πέτρες. Τώρα η πιατέλα μπορεί να μπει εδώ πέρα μέσα. Μπορώ να κάτσω εδώ και να κάνω το πάνι μας, τη διαχώρηση. Πρώτη πιατέλα. Το πήγα εννοείται στα εργοστά και βλέπω μέσα έχει μαγνητίτη. Σπάνια μας δίνει μαγνητίτη και ένα ψήγμα. Το βλέπετε εκεί πάνω. Να το ο μαγνητίτης. Το καταλαβαίνετε γιατί είναι ρομβική μορφή. Πολύ εύκολο. Ξεχωρίζει. Αυτό άμα το βάλετε σε μαγνήτη κολλάει πάνω. Και ένα ψήγμα έχει εδώ μέσα. Τη γέμισα όσο μπορούσα. Την πήρα από εκεί πέρα που το έχω καλύψει τώρα. Από το πάνω. Αυτό το σημείο εδώ δεν φαίνεται πολύ καλά. Ναι, έχει ακόμα υλικό πολύ πράγμα εδώ, αλλά δυστυχώς οι ώρες δεν φτάνουν. Γι' αυτό φίλοι μου πάμε να δούμε τι θα έχει στην τελευταία πιατέλα. Άμα βρούμε το μεγάλο κομμάτι που ψάχνουμε, δυστυχώς δεν θα ξανάρθουμε εδώ και ευτυχώς θα είναι ό,τι καλύτερο. Γιατί θα δοκιμάσουμε και άλλα μέρη και άλλα ριάκια και άλλα ποτάμια. Θέλω να πάω σε ποτάμι τόσο πολύ. Γι' αυτό λοιπόν ευχηθείτε μου καλή τύχη και πάμε να δούμε στο σημείο που φτιάξαμε. Για να δούμε, τελευταία πιατέλα. Και μεγάλο κομμάτι να βρω έχω φύγει γιατί δεν θα βλέπω το δρόμο. Είναι αρκετή η οδηπορία μέχρι να έρθω εδώ. Μην νομίζω ότι είναι εύκολο.
Έλα, καλό μου κομμάτι. Για να δούμε μαζί. Βλέπω πυρίτη, αλλά πολύ λιγότερο από το άλλο σημείο. Και... τίποτα. Θα ξανάρθουμε, ευτυχώς. Ένα ψυχουλάκι έχει. Δείτε. Το βλέπετε? Εκεί είναι. Εδώ λοιπόν στον υπέροχο τόπο, άλλη μια περιπέτεια δυστυχώς ήταν στο τέλος της. Περάσαμε όμορφα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Πήραμε το κομμάτι χρυσού, πάντα μας δίνει κομμάτι χρυσού για να μην φύγουμε απογοητευμένοι. Σας ευχαριστώ για όλα τα υπέροχα σχόλια. Λοιπόν, εμείς θα συνεχίσουμε όμως, θα ψάξουμε, θα βρούμε το γραμμάριο για να αλλάξουμε και τόπο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Take away. Περνάς, παίρνεις ένα και φεύγεις. Take away. Βατόμουρα. Ό,τι καλύτερο.